πόσο αλλάζει και πόσο διαφοροποιεί το όνειρο για την πρόκληση στο Champions League το σημερινό αποτέλεσμα. Está uma eliminatória ainda aberta, um adversário com muita qualidade individual, foi notório hoje, mas nós conseguimos coletivamente equilibrar o jogo, conseguimos ter as nossas oportunidades, conseguimos de forma coletiva ir bloqueando o nosso adversário. Infelizmente o nosso adversário acabou por fazer um gol de penalti e a seguir uma boa ação em bola nas costas da nossa defesa, em que há uma ação individual do nosso adversário, mas como disse, nós tivemos uma bola no poste, tivemos um penalti falhado, mas temos que continuar. Fizemos, na minha opinião, um bom jogo, um jogo consistente, e é possível passar à próxima fase. Δεν αλλάζει κάτι για εμάς. Σίγουρα θα θέλαμε να είχαμε ένα θετικότερο αποτέλεσμα. Ωστόσο, η φάση παραμένει ανοιχτή. Είδαμε ένα παιχνίδι, θεωρώ, αρκετά ισορροπημένο, που και οι δύο ομάδες είχαν τις ευκαιρίες τους. Είδαμε η αντίπαλη ομάδα σκόραρε με πέναλτι και με μια ατομική ενέργεια του δεξιού τους μπακ που βρήκε μετά την πλάτη της άμυνάς μας, τον συμπαίκτη τους. Εμείς από τη δικιά μας πλευρά είχαμε και το χαμένο πέναλτι, είχαμε και το δοκάρι. Οπότε δημιουργήσαμε τις δικές μας ξεκάθαρες ευκαιρίες για να πάρουμε κάτι παραπάνω από αυτό το παιχνίδι. Δεν το πήραμε σήμερα. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Θεωρώ πως το παιχνίδι μας σε γενικές γραμμές ήταν καλό. Σίγουρα υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία πρέπει να διορθώσουμε και αυτό θα έχουμε εν όψη μας για το παιχνίδι της Revanche. Este tipo de jogos são jogos decididos em detalhes e nós nos detalhes temos que ser melhores ainda no próximo jogo. Είναι παιχνίδια λοιπόν τα οποία κρίνονται στις λεπτομέρειες. Σήμερα λεπτομέρειες ευνόησαν τον αντίπαλό μας. Εμείς από δικά μας πρέπει να συνεχίσουμε και να δουλέψουμε ακόμα περισσότερο έτσι ώστε αυτές οι λεπτομέρειες να είναι υπέρ μας στο παιχνίδι της Τούμπας. Ποιες είναι οι λεπτομέρειες λοιπόν που θεωρεί ότι πρέπει να αλλάξει ομάδα για το δεύτερο παιχνίδι? Assim, a verdade é que nós temos que ter cuidado quando o adversário tem a bola dentro da área. Temos que evitar estas situações de penalti do nosso adversário quando tem a bola dentro da área, porque eles são muito fortes num contra um e nós temos que evitar ir ao chão dentro da área. Quando tivermos uma oportunidade para fazer golo, como foi o penalti, fazer golo. São estes detalhes depois que definem a vitória e a derrota. Λεπτομέρειες, παραδείγματος χάρη, χωρίς να είναι κάποιο είδους κριτική, π.χ. μέσα στη μεγάλη περιοχή πρέπει να είμαστε ακόμα πιο προσεκτικοί στα μαρκαρίσματα τα οποία κάνουμε. Δεν πρέπει να πέφτουμε εύκολα μέσα στην μεγάλη περιοχή τη δικιά μας, μιας και ξέρουμε ότι ο αντίπαλος έχει πάρα πολύ μεγάλη ατομική ποιότητα και σίγουρα είναι πάρα πολύ επικίνδυνος όταν έχει την μπάλα στα πόδια του. Και εμείς από τη δικιά μας την πλευρά, π.χ. είχαμε τη βάση του πέναλτι σήμερα, θα μπορούσε να είχε μπει, στις περισσότερες φορές μπαίνει. Σήμερα δεν μπήκε, ωστόσο η τύχη λοιπόν σήμερα δεν ήταν μαζί μας. Κάτι τέτοιου είδους λεπτομέρειες όμως που είναι που τελικά κρίνουν την έκβαση του παιχνιδιού. A verdade é que o nosso adversário não fez mais do que nós para ganhar o jogo, mas acabou por ganhar por esses detalhes que falei. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι ο αντίπαλος έκανε κάτι παραπάνω από εμάς για να αξίζει περισσότερο την νίκη από εμάς. Ωστόσο, το τελικό σκορ γράφει 2-1 και έχουμε μπροστά μας ένα πολύ σημαντικό αγώνα για να μπορέσουμε να γυρίσουμε το αποτέλεσμα.